και μετά την εκδημία της ορτηγή αυτή και την ανάβασή σου στην ουρανό, όπου και εκεί έχεις δικαιώματα, έτσι λένε οι γραφές μας έφερε σήμερα αγαπημένα αδέλφια από αγαπημένο νησί, στο οποίο βρισκόμουν μπροστά από μερικές μέρες, αλλά θα επανέλθω στο θέμα αυτό μετά όμως από την κυρίως ομιλία μου. Σήμερα είναι μια μεγάλη μέρα. Ελάτε καθίστε και εδώ εκεί που υπάρχει κάτι. Έχεις και κάποια ηλικία εσύ, τουλάχιστον 40 ετών είσαι εδώ. Να πάρω τα παιδιά. Να μπράβο. Καθίστε πολύ. Σήμερα γιορτάζουν όλοι οι όσοι πατέρες του Αγίου Όρους. Μεγάλοι ομίλους. Σήμερα γιορτάζουν και οι Άγιοι της Μυτιλήνης. Και αυτοί δεν είναι λίγοι. Μαζί με όλους όμως γιορτάζει και μία βασίλισσα. Η Αγία Θεοδόρα της Άλπας, της οποίας βασίλισσα στη ζωή μας είναι πάρα πολύ χρήσιμη. Γιατί εμείς οι κοινοί δουλειετοί πολλές φορές νομίζουμε πως τα παλάτια είναι χώροι ευδαιμονίας, καλοπέρασης και ευτυχίας. Όλα τα σπίτια, από το ταπεινότερο μέχρι το πλουσιότερο, από τα καλυβάρια μέχρι τα ανάκτορα, έχουν τους δικούς τους κλαθμούς, έχουν τα δικά τους προβλήματα, έχουν τους δικούς τους γοητισμούς. Γεννήθηκε στα Σέρβια της Κοζάνης το 1210. Σε ηλικία 20 ετών, μπουμπούκι ακόμη, περνάει ο Μιχαήλ ο δεύτερος, ο γιος του Μιχαήλ του πρώτου, το πάρυχη της Υπήρου, ο οποίος επειδή αδέσπωσε τα πάντα, λέγεται ο Δεσπότης. Είναι η εποχή που δυστυχώς η Δύση κατέλυσε το Βυζαντινό κράτος, από αυτά ξερεπουλάει και η Κύπρος μας. Οπότε έχουμε δύο δεσποτάτα, της Υπήρου και του Μιστρά, και δύο αυτοκρατορίες, της Νικαίας και της Τραπεζούντας. Την πανέμορφη κόρη λοιπόν, που διακρινόταν για την ευσέβειά της, διακρινόταν για το ψυχικό της κάλος και τα όλα, την πήρε ο Μιχαήλ ο δεύτερος ως σύζυγο. Αυτό όμως το κοριτσάκι ήταν μεγαλωμένο μέσα σε εκκλησιές. Αυτό το κοριτσάκι είχε έναν ψυχικό κόσμο πάμπλουτο. Το άρεσε η φιλανθρωπία, το άρεσε το μοναστήρι, η ακολουθία, το άρεσε ο κόσμος ο απλός και ταπεινός. Και δεν μπορούσε να συνηθίσει του παλατιού λοιπόν τις γιορτές. Ο δε Μιχαήλ, ο δεύτερος, άσωτος και έκλειτος, είχε το θράσος να φέρει ακόμα και την ερωμένη του, την παλακίδα του, την γανδρινή, μέσα στα παλάτια. Ήδη απέκτησε το παιδάκι της στον Νικηφόρο. Δεν τα άντεξε αυτά η ψυχούλα της βασίλισσας. Παίρνει τα όρη και τα βουνά και ανεβαίνει επάνω στα άδραφα. 5 χρόνια ζούσε μέσα στις σπηλιές. 5 χρόνια αυτή και το παιδάκι έτρωγαν τάδι χόρτα. Την αναζήτησαν, κανείς δεν την είδε. Πώς να βρεις μια πρώην βασίλισσα ντυμένη στα κουρέλια πάνω στον πονό, καθώς μάζευε αγριόχορτα για να κορέσει την πείνα της και του παιδιού της. Ο ιερέας όμως του Κορφοπονίου, καθώς μια μέρα πήγε να μαζέψει ξύλα, βλέπει ένα ανθρώπινο όν με ένα πεδάριο. Θέλω, της λέει, να με εξομολογηθείς. Βάζω το πετρακίλι μου. Πες μου, είσαι αυτή που υποψιάζουμε. Τι υποψιάζεσαι? Η βασίλισσά μας, η Θεοδόρα. Ναι, εγώ είμαι. Τα νέα φτάνουν γρήγορα στο παλάτι και ο λαός λέει μία σοφή παροιμία. Φωνή λαού, οριγή Θεού. Δεν μπόρεσε κανείς μέσα στο δεσποτάτο της Υπήρου να ανεχτεί πλέον την άσωτη και ευδελιάζοντα ζωή αυτού του ανθρώπου. Και έφτασαν στο σημείο να του πούν: ή φέρνεις εδώ τη Θεοδόρα
και ζεις κατά Χριστόν, είσαι αποπέμπουμε από το δεσποτάτο. Και αυτός λοιπόν τα χρειάστηκε. Έρχεται η Θεοδόρα ξανά εκεί. Αλλά όμως η βασίλισσα επωνεμένη δεν θέλησε ποτέ να πάρει σκύπουλα στα χέρια της, ούτε να φορέσει το κεφάλι της στέμα. Θέλησε να είναι αυτή η αυγή που ήταν. Και η απλότητά της μας χάρισε ό,τι ωραιότερο υπάρχει σήμερα στην Άρτα, μαζί και με το γεφύρι της Άρτας. Όλοι οι λαμπροί βυζαντινοί ναοί που υπάρχουν, όλα τα πτωχοκομεία που υπάρχουν, όλα τα νοσοκομεία που υπάρχουν, όλα τα ευραγή ιδρύματα είναι της Θεοδόρας. Κουρασμένη φεύγει και πάει στα Πάτρια, στα Σέρβια. Εκεί, σε ηλικία 70 ετών, το 1280, παραδίδει την ψυχή της αυτόν τον οποίο αγάπησε. Έτσι λοιπόν, μας άφησε η Αγία Θεοδόρα τη ζωή της για να είναι για μας τύπος και υπογραμμός. Ο πόνος λοιπόν δεν εγκαθίσταται μονάχα στα φτωχά τα σπίτια. Ο πόνος, η αρρώστια και είναι πράγματα τα οποία όλους τους ανθρώπους επισκέπτονται σε όποια θέση και βρίσκονται. Μένει μονάχα του ανθρώπου η καλοσύνη, μένουν μονάχα οι αρετές οι ψυχικές. Και έτσι λοιπόν, ενώ έλεγε ο ίδιος ο Χριστός μας ως πλούσιος, δύσκολο να εισέλθει στη βασιλεία των ουρανών, βλέπετε πως υπάρχουν και εξαιρέσεις. Δεν είναι μόνο αυτοί. Πολλές άλλες βασίλισσες κέρδισαν τον παράδεισο. Γιατί? Διότι η ζωή τους ήταν ασχετική. Διότι η ζωή τους ήταν σύμφωνα με τους κανόνες της Εκκλησίας μας. Έρχομαι σε σένα, μικρούλα. Μπροστά από ένα εξάμηνο, πάλι σκιωτάσαμε. Όταν σε πέμψαμε στον ουρανό, σε είδαμε ένα ολόλευκο λουλουδάκι, κρινάκι, να είσαι εδώ ανάμεσά μας. Και πάλι σε εννοήσαμε. Νομίζαμε πως σταμάτησες, Κωνσταντίνα μου. Αλλά σήμερα όμως με συγκινείς ιδιαίτερα. Και εμένα που μιλώ όλος ιδιαίτερος, διότι η Κύπρος σας είναι και η Κύπρος μου. Η Κύπρος σας είναι το αγαπημένο μου νησί. Και δύσκολο συγκρατώ, ξέρετε, τον ψυχισμό μου την ώρα αυτή, για να μην δακρύσω και να μην κλάψω. Έχετε εκεί στη Λεμεσό ένα υπέροχο ογκολογικό κέντρο. Εγώ το ονομάζω Ζαμπόβιο ογκολογικό κέντρο, γιατί αυτός είναι ο κτήτορας. Αυτόν όμως από ταπείνωση έβαλε γερμανικό ογκολογικό κέντρο. Ήμουν εκεί μπροστά από 15 μέρες. Και αυτό που δεν μπόρεσε να μου το χαρίσει η Ελλάδα με τα δικά της νοσοκομεία, μου το χάρισε η Κύπρος μας με το Ζαμπόβιο. Σας αγάπησα, διότι με διδάξατε. Με διδάξατε εσείς οι Κυπριοπούλες και οι Κύπροι τι θα πει άδολη φιλοξενία. Τι θα πει ανεπιτίδευτο χαμόγελο. Τι θα πει αγάπη άμετρη. Και μάλιστα συγκινούμε καθώς βρέθηκα από το ναό της Αγίας Τριάδος που τον υπηρετώ περίπου 60 χρόνια στο ναό της Αγίας Τριάδος της Λεμεσού. Ο Δεσπότης είναι πραγματικά παλιός μου φίλος, καθότι και αυτός ήρθε στη Μακεδονία και πήρε το μακεδονικό δρόμο και άρωμα, καθότι μοναχός στο μοναστήρι του Βατροπεδίου, στο οποίο υπάρχει ένας λαμπρός ηγούμενος ο Εφραίμ και οι περισσότεροι αδελφοί είναι Κύπροι. Και δεν είναι μόνο αυτοί. Όταν γιορτάζουμε τον ακάθιστο ύμνο και γυρίζουμε εκείνη την εικόνα του ακαθίστου ύμνου, εκείνη η εικόνα είναι στα χέρια του Πέτρο, του ηγουμένου της Μονής Διονυσίου, που και αυτός έχει καταγωγή όπως και η μοναχή από την Κύπρο. Να λοιπόν που σας πέρασαν δύο άλλοι. Η Κύπρος είναι εδώ και μόνο εκεί. Αν πάτε στην ορμήνια της Χαλκιδικής, θα δείτε τουλάχιστον 10 μοναχές λουλούδια, οι οποίες έχουν καταγωγή από το μεγάλο μας, το Αγιοβάδιστο νησί. Και το ονομάζω Αγιοβάδιστο νησί, διότι
Εκεί πορεύτηκαν στην πρώτη αποστολική περιοδία οι πόντες του Αγίου Παύλου. Εκεί πήγε η Αγία Σολομονή μετά το μαρτύριο των παιδιών της από την Παλαιστίνη στην Πάφο. Εκεί είναι ένας Βαρνάβας. Εκεί και ο άνθρωπος που ανέστη από τους νεκρούς τετραήμερος, ο Άγιος Λάζαρος. Εκεί ο Άγιος Ανδρέας, στον Εξαδάκτυλο, στο Ακροτήρι, εκεί λοιπόν, Πενταδάκτυλο, στο Ακροτήρι. Αυτός λοιπόν ο τόπος με τους Αγίους είναι η παρακαταθήκη δική σας. Μην πτωείστε για ό,τι συμβαίνει. Μην κλείνετε το γόνατο της ψυχής σας με αυτά που βλέπετε. Ας έχετε πίστη κρατεά. Σωθήκατε στις Κύπριοι από μύριους κινδύνους. Σωθήκατε από κάποιους Βονιφάτιους και Βιλαρδοΐνους. Σωθήκατε από τη λέλαπα των Τούρκων. Σωθήκατε από την πότα των Άγγλων. Ναι, και το λέω αυτό με απόλυτη πίστη και γνώση. Γιατί εσύ, κύριε Ζαμπόγλου, δεν σπούδασες στην Αγγλία, αλλά σπούδασες στη Γερμανία? Διότι πάτερ μου, όταν ήμουν 12 χρονών παιδάκι και ήμουν στη Λεμεσό, χωρίς να φταίω καθόλου, ήρθε ένας από τους Αγγλέζους και με χαστούκισε. Και το χαστούκι αυτό ήταν ανασταλτικό στοιχείο στο να βρεθώ εγώ και να σπουδάσω ξανά στην Αγγλία. Βλέπω ότι απορείτε με αυτά που ακούτε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι πολύπαθοι λοιπόν η Κύπρος μας ας είναι διχασμένη. Η πολύπαθη η Κύπρος μας ας είναι σήμερα υπό βάρβαρο ζυγό και δύσπεφρότερο μέρος της. Η Παναγιά η ακυροποίητος, η Παναγιά του Κίκου στέκει εκεί ολάνη και περιμένει. Η ιστορία, η μαρτυρική των παιδιών της, των παιδιών αυτών από τα πρώτα, μέχρι τα παιδιά της ΕΟΚΑ, μέχρι και τα παιδιά τα τελευταία, τα οποία για μας ήταν μαθήματα προς μίμηση, όλοι αυτοί οι ήρωες εξακολουθούν να έχουν αίμα χνιστό, το οποίο είναι βόδα στη μία και μας θυμίζει θυσίες αυτών των μαλλικαριών της, Μαλλικαρίδη, Ευαγόρας και τόσοι άλλοι. Έτσι λοιπόν θα έρθει η ευλογημένη στιγμή που η Κύπρος μας θα ανακτήσει την ελευθερία της. Θα έρθει η ευλογημένη στιγμή και γρήγορα εκεί οδούν τα πράγματα. Μην βλέπετε το τι γίνεται στην Περσία. Τι θα γίνει αύριο μετά από την Περσία να την δείτε. Όταν η Κύπρος μας θα απολαύσει την ελευθερία της. Γιατί ή ο Θεός με τιμών, ουδείς κατημών. Αγαπημένο μας κορίτσι, σε ευχαριστούμε σήμερα που πλούτησες το κήρυγμά μας μετά από την Αγία Θεοδόρα με ένα εφήμιο για την αγαπημένη μας Κύπρο. Οι προσευχές σου εκεί πέρα πάνω, γιατί εσύ έχεις παρησία. Εγώ όταν βρεθώ στον ουρανό θα με κρίνει άγρια ο Θεός και θα μου πει εδώ, σου έδωσα 80 χρόνια, τα εκμεταλλεύτηκε σωστά. Εσύ όμως τι θα πεις? Ποια χρόνια θέλουν? 20 χρονάκια ήταν όλα. Δεν πρόλαβα ούτε γάμο να κάνω, ούτε οικογένεια να κάνω, ούτε αποκατάσταση να έχω, ούτε χαρές. Τώρα όμως ελπίζω και να ελπίζεις. Αφού ελπίζεις και έχεις παρησία, και εσύ να προσεύχεσαι. Και για τα Κυπριόπουλα που μας έρθουν σήμερα στην αγκαλιά μας, στην Εκκλησία των Αγίων Πεντεμαρτύρων, αλλά και για όλο το ευσεβές εκκλησίασμα το οποίο προσέφερε την ώρα αυτή και για σένα και για τα ίδια προβλήματα. Η χάρις και ευλογία της Αγίας Θεοδόρας με τα πάντα τιμών. Και σωστά στα αγαπημένα μου του Κυπριόπουλα, καλώς ήρθατε στην Ανατολική μας Μακεδονία, στον τόπο που προκήρυξε πάλι ο Απόστολος Παύλος, στην τρίτη αποστολική περιοδία, όπου το Σάββατο 7 η ώρα θα κάνουμε την ακολουθία του εσωτερικού στον Άγιο Παύλο και την Κυριακή την ίδια ώρα στη Βασιλική την πρώτη Αποστόλου Παύλου Φιλίππους. Η χάρις του Κυρίου με τα πάντα.